Η Δέσποινα Βανδύ ταξιδεύει και περιοδεύει. Σε Ελλάδα και εξωτερικό. USA Tour και όπα όπα. Συνεντεύξε διεθνή μέσα και η Δέσποινα έρχεται με Come Along Now. Come along now. Στη Νέα Υόρκη καλεσμένη για το Beach Talk Festival. Οι πρόβες άρχισαν με γεια. Την αποθεώνει και εκείνη υπογράφει αυτόγραφα. Στο MTV της Ρωσίας, ως guest star. Η διεθνής πλέον Δεσποίνα Βανδύ από τη Ρωσία με αγάπη. Πρεμιέρα με happy end, όπως της αξίζει. Συναυλία στη Θεσσαλονίκη. Τι χαιρέσαι, την καινούρια σου αγάπη. Να τη χαιρέσαι και να με κέρνας παραμάκι. Και λίγο πριν, το BBC την επιλέγει από το χώρο της μουσικής για να δώσει συνέντευξη. Αντίστοιχη πρόταση για ένα ωραίο αφιέρωμα από το παγκόσμιο δίκτυο Discovery Channel. Για το τέλος, η Δέσποινα Βανδύ, live στην Κύπρο, στην Αυλή του Παραδείσου. Γιατί? Τι κάνει? Γιατί αγαπείτε το τρακ. Είναι μεγάλη μου χαρά και τιμή που μιλάω μαζί σου. Και η αλήθεια είναι ότι παρόλο που έχουν περάσει αρκετοί καλεσμένοι από την αρχή της εκπομπής από εδώ. Και πολύ ωραίοι. Δεν σου στρίβω ότι έχω και σκονάκι. Με έχει ετοιμάσει εδώ στην άδελφο μου τα σωματάζει ένα σκονάκι. Γιατί του λέω ότι αν τη βοήθεια θα κομπλάρω οπωσδήποτε. Είσαι μικρή ακόμη, ήσουν κοντά στα σκονάκια. Βεβαίω και ήμουνα. Εγώ ήμουν ο μάστερ του σκονάκι. Τι κάνει? Καλά. Προσπαθώ να σταθεροποιηθώ εδώ σε μια κουνιά της κόρης μου που την έχουν σηκώσει κιόλας λίγο. Και ξέρεις, λέω... Είσαστε στον κήπο του σπιτιού. Ακριβώς. Η Μελινούλα πού είναι? Στο πάρκο. Στο πάρκο. Χωρίς τη μαμά. Για πες μου, βρε Δέσποινα, έχουμε τη χαρά να έχουμε εμείς εδώ τη μαμά, γι' αυτό θα την απασχολήσουμε για λίγο. Είδαμε τώρα ένα βίντεο. Ναι. Που τόση ενέργεια, μετά από το ρεξ, μετά από την πύλη αξίου, πήρες τα όρη και τα βουνά και έκανες συναυλίες σε όλη την Ελλάδα. Πού τόση ενέργεια. Η αλήθεια είναι ότι, εντάξει, δεν έκανα πάρα πολλές συναυλίες, έκανα γύρω στις 10. Θα ήθελα να κάνω περισσότερες, αλλά ήταν λίγο δύσκολο αυτό. Ενέργεια, ξέρω εγώ. Πήγε σε Δράμα, Λάρισα, Γιάννενα, Κέτυρα, Ξυλόκαστρο, Ελευσίνα. Ο υπέροχος. Τα μαλλιά μου η ψήρα λέει. Ψήρα. Λοιπόν, ναι, ο κόσμος ήταν υπέροχος παντού. Τους ευχαριστώ για όλη αυτήν την αγάπη μου δείχνει.
τι άλλο να σας πω, πώς δεν έκανα πολλές διακοπές. Πώς νιώθεις που όταν βγαίνεις στη σκηνή υπάρχει τόσος κόσμος από κάτω? Μάθαμε ότι στην Κύπρο συγκεντρώθηκαν 13.000 άτομα και σε 15.000 άτομα και σε αποθέωναν. Και όσο ανεβαίνει, λέει 17.000 άτομα. Το παγόνο καταχυρώθηκε. Πες μου πώς ένιωθες εκείνη τη στιγμή. Μαγικά, δεν μπορώ να σε περιγράψω. Κάθε φορά, ό,τι και αν έχεις δει και έχεις ζήσει. Συγγνώμη, μπερδεύομαι γιατί ακούω και επιστροφή. Έχεις επιστροφή. Ναι. Έχω μια μικρή επιστροφή. Είναι υπέροχο, είναι σαν να είναι για πρώτη φορά. Δεν μου λες, Δέσποινα, σου έκανε όμως και μια τεράστια τιμή και ο πρόεδρος της Κυπριακής Δημοκρατίας, τον οποίο συνάντησες μετά από μια συναυλία. Και μάλιστα ενώ συνήθως ο προβλεπόμενος χώρος συνομιλίας με τον πρόεδρο είναι 30 λεπτά, εκείνο ζήτησε και σε κράτησε περισσότερο. Τι λέγατε τόση ώρα? Πάρα πολλά. Είναι πολύ ενδιαφέρον ως άνθρωπος. Έχει πάρα πολλά να πει, έχει ζήσει πολλά. Και ξέρεις, τον άκουγα όπως ακούει ένα παιδί κάποιον να διηγείται ιστορίες. Ήμασταν σε ένα χώρο που ήταν ιστορικός, είχαν συμβεί πολλά γεγονότα εκεί. Εξαιρετικός κύριος και η σύζυγός του και εκείνος. Η συναυλία που έκανες ήταν για την ενίσχυση του παιδικού αναρωτηρίου του Ερυθρού. Η δεύτερη συναυλία. Η δεύτερη που είναι συναυλία. Στο παιδικό, ναι. Να σε ρωτήσω, φέτος που θες το χειμώνα? Φέτος θα είμαστε στο Ρεξ. Λέω στο Φυσινάκι εδώ ότι δεν έχουμε ξεκινήσει ακόμη και τη βλέπω φρέσκια γιατί μετά ξεκινάει τα ξενύχτια. θα είμαστε στο Ρεξ μαζί με τον Γιώργο, το Μαζονάκι. Θα γίνει ένα χαμός. Τη ψήρα τέλος πάντων. Βάλτε τη μου εδώ, όπως είχαμε στο δημοτικό τη ψήρα. Θα γίνει ένας χαμός, ένας πανικός. Είχαμε και τον Γιώργο και μας έλεγε πόσο χημεία υπάρχει μεταξύ σας και πόσο ενθουσιασμένος είναι για αυτή τη συνεργασία. Ο Γιώργος είναι ένας καλλιτέχνης, μου αρέσει πολύ, μου αρέσει η φωνή του, έχει πει πολύ ωραία τραγούδια. Έχω ζηλέψει τραγούδια που του έχει γράψει ο Φίβος και πιστεύω ότι θα κάνουμε ένα πολύ ωραίο πρόγραμμα. Σε λίγο όμως ετοιμάσεις να μπεις και στο στούντιο με τέσσερα νέα τραγούδια, πιανού άλλου βέβαια, του Φίβου. Ένα. Άλλου. Θα μας πεις τίποτα για αυτό το καινούργιο που ετοιμάζεις? Ξέρεις, εγώ πάντα λέω πριν τις καινούργιες κυκλοφορίες. Είναι λίγο νωρίς ακόμη. Θα τα πούμε όμως όταν θα έρθει ο καιρός. Θέλω τώρα να μας μιλήσεις για τα γυρίσματα που έκανες, για τις ανάγκες ενός διαφημιστικού για γνωστή κινητή τηλεφωνία, δεν λέμε πια. Ωστόσο, είδα το αποτέλεσμα, ήταν εκπληκτικά. Πάρα και μάλιστα ενημερώθηκα πως τα γυρίσματα κρατήσανε 3 ολόκληρες μέρες. Ήταν εξαντλητικά επί 12 ώρου βάσεως. Ναι. Για πες μου την εμπειρία πολύ σου. Πολύ κούραση, πάρα πολύ κούραση, αλλά πραγματικά το αποτέλεσμα ήταν υπέροχο. Και τα ξεχάσαμε όλα με μια σόλη. Τρομερή εμπειρία. Έχω κουραστεί πολλές φορές στην προετοιμασία, τέλος πάντων, μιας πρεμιέρας, ενός δίσκου. Ήταν κάτι εντελώς διαφορετικό. Η αλήθεια ότι δουλεύαμε και μέσα στον καύσωνα. Αλλά μπορώ να πω ότι όλοι τους ήταν υπέροχοι. Χάρηκα πολύ που συνεργάστηκα με αυτόν τον σκηνοθέτη, τον Κώστα τον Μαρούδη και όλα τα παιδιά. Μοναδική εμπειρία, αλλά δεν νομίζω ότι διαφήμιση κάνει για μένα. Έμαθα πάντως. Κουράζεται πάρα πολύ. Σου είπα, παιδιά, στο τέλος, μπράβο, συγχαρητήρια που το ζείτε αυτό δεν ξέρω πόσες φορές το μήνα. Δεν υπάρχει χρόνος. Χάνεις το χρόνο στη διαφήμιση. Ήταν όμως καταπληκτικά, γιατί έμαθα ότι παρόλη την κούραση, εσύ είχες ένα χαμόγελο μέχρι τα αυτιά όλη την ώρα. Ήσουν πολύ ευδιάστατη. Ναι, είχα τον ενθουσιασμό του παιδιού που πηγαίνει πενταήμερη, γιατί ήταν κάτι εντελώς καινούργιο. Βέβαια, σε αυτό βοήθησε και ο σκηνοθέτης, που δεν έχανε την ενέργειά του καθόλου. Πρόσφατα όμως έκανες και κάτι άλλο για πρώτη φορά. Τι έκανα πάλι? Εμφανίστηκες με τον Ντέμι και για λίγο με τη Μελίνα. Για πρώτη φορά μαζί τηλεοπτικά, για ένα αφιέρωμα που παίρνει το Discovery. Ναι. Για πες μας έτσι 2-3 μυστικά, πότε θα προβληθεί αυτό, τι σας ρώτησαν, πες το παρασκήνιο. Νομίζω αρχές Οκτώβρη, μέσα, δεν είμαι ακριβώς σίγουρη. Καλά, ήταν πολύ ωραίο. Ήταν πολύ συγκροτημένοι όλοι, πολύ οργανωμένοι. Φοβερή παραγωγή δηλαδή. Πολύ καλή παραγωγή. Δηλαδή τα πάντα έπρεπε να υπογραφούν στην παραμικρή λεπτομέρεια, δεν το έχω ξαναδεί αυτό. Πού γυρίστηκε? Κάναμε γυρίσματα και στο σπίτι μας και εξωτερικά. Έχουν πολύ υλικό και από τις δικές μου συναυλίες, κλιπ και όλα αυτά και νομίζω ότι και ο Ντέμις έχει κάνει. Ο Ντέμις πώς το δέχτηκε, ήταν ευχαριστημένος από τη συνεργασία?
Ναι, πολύ. Είναι ένα κανάλι που παρακολουθεί μανιωδώς. Του αρέσει πάρα πολύ. Η μικρή Ελίνα. Η μικρή ήταν λίγο ζόρικη. Γιατί όταν θέλεις να δείξω ότι είναι όλα καλά, είμαστε χαρούμενοι, επειδή έπιαζε ένα τρομερό νεύρο και τσίριζε. Και στις 8 Οκτωβρίου ετοιμάζεις ακόμα κάτι για την Έλεπα. Τι ακριβώς θα γίνει εκεί, στο Αττικό Ζωολογικό Πάρκο. Ακριβώς. Με την Ελεπάπ. Για την Ελεπάπ έχω ξανακάνει μια συναυλία, δεν ήταν μόνο για την Ελεπάπ, ενώ η συγκεκριμένη διοργάνωση είναι τα έσοδα όλα θα πάνε στην Ελεπάπ. Τι να σας πω. Θα τραγουδήσεις εκεί, ακόμα όχι, δεν θα τραγουδήσω. Είναι μια εκδήλωση στην οποία θα συμμετέχω, θα παίξω με τα παιδιά. Έχω μάθει πολλά παιχνίδια και πολλά παιδικά τραγούδια. Καλά, αυτά τα έχεις μάθει ούτως ή άλλως και για τις ανάγκες της μικρής Μελίνας. Ακριβώς. Θα παίξω και πρέπει να προσαφηνίσω το εξής, ότι δεν θα σημαίνει, συγγνώμη, πολύ ενοχλητικό αυτό που συμβαίνει. Είναι μια διοργάνωση που μπορεί να έρθουν όλοι. Όλοι οι γονείς να πάρουν τα παιδιά τους. Δεν έχει να κάνει μόνο με τα παιδιά και της ΕΛΕΠΑΠ. Είσαι αλλά... είναι ελεύθερη, δες τι να. Νομίζω ότι έχει ένα μικρό εισιτήριο, γιατί γι' αυτόν τον λόγο ναι, γίνεται εντάξει, για να μαζευτούν τα έσοδα για τα παιδιά. Ωστόσο, ετοιμάζονται αλλά... πολύ. Νομίζω ότι υπάρχει, δηλαδή όλη την ημέρα παιχνίδια, θα φάμε, θα μαγειρέψουμε, θα κάνουμε διάφορα. Και όλα αυτά στις 8 Οκτωβρίου, στο Αττικό Ζωολογικό Πάρκο. Δέσποινα, επειδή ξέρουμε ότι είναι και το Μελινάκι εκεί κοντά, να σε αποδεσμεύουμε. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θα τα πούμε βέβαια μετά το break, να περάσουμε μετά σε ένα σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα και θα σε χαιρετήσουμε μετά. Οκ. Πίνω καφεδάκι. Αυτό είναι μεγάλη μασκαρά και ελπίζω όχι πριν το ζήτημα. Λοιπόν, επιστρέφουμε το διαφημιστικό διάλειμμα και θέλω τώρα να μου πεις τι κάνει η Σάνι. Τι κάνει? Η Σάνι. Είναι ο. Ο Σάνι είναι. Δεν πειράζει, είναι ο. Ωραία, τότε θα τη ζευγαρώσουμε με τη δικιά μου τη Ζουζού. Έχω κι εγώ ένα λαμπραντόρ. Α, λαμπραντόρ. Πολύ ενδιαφέρον. Εσένα Golden Retriever. Golden Retriever είναι, ναι. 14 ετών. Ναι. Ζει ακόμη. Με τη Μελίνα πώς θα πάει? Τον βασανίζει λίγο. Ναι. Εντάξει, μια χαρά. Πες ένα παιδάκι πάνω φοβερό. Τι έχει? Λέω, παίρνουμε όλους τους ζωντανούς ήχους. Να σου πω, Δέσποινα, τι γίνεται με το site σου? Με τον? Με το site σου. Διάβασα ότι γίνεται ένας διαγωνισμός μεγάλος. Μίλησε μας λιγάκι γι' αυτό. Ειλικρινά δεν κατάλαβα. Υπάρχει ένας διαγωνισμός που γίνεται μέσα στο προσωπικό σου site, ναι. Από τα Music Awards και υπάρχει ένα τραγούδι στο οποίο είναι υποψήφιο. Ναι, είναι υποψήφιο. Το όπα. Ναι. Ήταν η πρώτη χρονιά το Γεια ναι. Και τη δεύτερη είναι το Όπα Όπα. Ναι. Είναι πάρα πολύ ωραίο αυτό που συμβαίνει. Ελπίζω να το πάρει ο DJ. Ο κόσμος μπορεί δηλαδή να επισκέπτεται την ιστοσελίδα και να ψηφίζει. Ναι, ασφαλώς. Πάρα πολύ ωραία. Δεν μου λες. Ρούχα του Ντέμι δανείζεσαι. Πώς? Ρούχα του Ντέμι δανείζεσαι. Έχω μάθει το αγαπημένο σου μπλουζάκι, το αγαπημένο σου t-shirt. Είναι ένα t-shirt του Ντέμι. Είναι της ομάδας, της ΑΕΚ ή είναι κάτι άλλο? Δεν μπορώ να πω ότι δανείζομαι τόσο εύκολα ρούχα του. Ίσως και ένα δύο t-shirt αυτό. Δεν είναι και το size του. Μαγειρεύεις και πολύ καλά, ξέρω. Κάθε Πέμπτη σκαρώνεις κατάσταση στο σπίτι. Κάθε Πέμπτη, ποιος τα λέει αυτά? Τα πουλάκια μου, οι πληροφορίες μου. Τι πουλάκια είναι αυτά? Αποδυνητικά έχουν φύγει. Τώρα είμαστε σε φάση διατροφής, εδώ και κανένα μήνα. Δεν μαγειρεύω, στεγνά πράγματα. Εμένα συνεργάτης μου είπαν ότι μαγειρεύεις ισπανικά εκπληκτικά φαγητά. Κοίταξε να δεις, όταν πω θα μπω στην κουζίνα και έχουμε φίλους, θα φάτε ό,τι πιο παχυντικό υπάρχει. Γιατί τα νόστιμα είναι τα παχυντικά, μη λέμε τώρα ό,τι θέλουμε. Είναι καλά, λέει μόνο. Ναι. Προσέξε όμως τη διατροφή σου. Θυμάμαι σε μια συνέντευξη που είχες δώσει όταν ήσουν έγκυος με το γιαούρτι. Α, ναι, εντάξει. Τότε ήταν μια περίοδος που προσέχω πολύ. Γιατί μην ξεχνάς ότι μέχρι τον 5ο μήνα τραγουδούσα.
Ήσουν μια χαρά πάντως. Δεν πήρες ούτε πολλά κιλά. Ήρθες αμέσως σε φόρμα. Μια χαρά, μια χαρά. Εντάξει. Δυσκολεύτηκα λίγο να χάσω κάποια κιλά. Πάντως... Δεν ήμουν από τις περιπτώσεις δηλαδή που μαζεύουν σε χρονοδετέ. Τώρα πάντως είσαι μια κούκλα λάμπης ολόκληρη. Πάμε όμως να δούμε, να πάρουμε μια γεύση από τις πολλές επιτυχίες που έχεις κάνει μέσα από ένα βίντεο που σου έχουμε ετοιμάσει. Να τη χαιρέσαι, η καινούρια σου αγάπη. Η Δέσποινα Βανδύ στις τελευταίες της μεγάλες επιτυχίες μας τραγουδάει. Φωτογραφίσεις, συναυλίες και παρασκήνια. Με τη Δέσποινα Making Off. Ανάμεσα στα στέλια, στη φωλιά. Εκείνη βρίσκεται στην αυλή του Παραδείσου και γίνεται πλατινένια. Μα όταν είμαι αγάπη μου μαζί σου, στην αυλή του Παραδείσου, κάπου ανάμεσα στα στέλια, στη φωλιά τα δυο σου χέρια. Backstage με Happy End. Ακούστε τι καλύτερα. Να σας ακούσουμε καλύτερα. Βλέπουμε εδώ βίντεο, κλιπ, φωτογραφίσεις, υπερπαραγωγές. Πώς νιώθεις όταν γυρίζεις ένα βίντεο κλιπ, πόσες ώρες χρειάζεται? Ο Καπετανίδης έχω μάθει ότι είναι αγαπημένος σου. Μίλησε μας λιγάκι γι' αυτό. Είναι ο αγαπημένος μου, τον εμπιστεύομαι απόλυτα. Και νιώθω πολύ καλά κάθε φορά που δουλεύω μαζί του, γιατί είμαι χαλαρή, ξέρω ότι θα κάνω ό,τι καλύτερο. Κάνεις πάντα ό,τι σου λέει. Τι είναι αυτό που σε κάνει και τον εμπιστεύεσαι τόσο πολύ? Το ότι κάνει πάντα ό,τι του λέω. Ωραία. Δεν μου λες. Κάνω πλάκα. Άρα... Δηλαδή είμαι μαθήτρια μπροστά του. Ό,τι πει ο Κώστας. Άρα ακολουθείς την αισθητική του και τις προτάσεις που σου κάνει εκείνος. Και στις φωτογραφίσεις έχεις συνεργαστεί με πάρα πολύ κόσμο. Ναι. Και όταν έχεις εσύ φωτογράφηση είτε για εξώφυλλο είτε για περιοδικό, γίνεται χαμός με τα επιτελεία. Είσαι ευχαριστημένη, ακούς τι σου λένε, έχεις άποψη, τους λες εσύ τις προτάσεις σου, πώς ακριβώς γίνεται η φωτογράφηση? Σαφώς και έχω άποψη στις φωτογραφίσεις. Mm-hmm. Δηλαδή κάποτε μου είχε προταθεί, ας πούμε, να κάνω μια φωτογράφηση χωρίς να φοράω τίποτα έτσι. Mm-hmm. Δεν υπάρχει τέτοια περίπτωση, ας πούμε. Εννοείται ότι έχω άποψη. Αλλά αφήνουμε στους ανθρώπους που εμπιστεύουμε, που είναι ειδικοί στη δουλειά τους. Δεν είναι ένα κομμάτι που αφορά ούτε η φωτογραφία ούτε το βίντεο κλιπ. Απλά μπορώ να πω μέχρι ποιο σημείο, ξέρεις, ταιριάζουν οι αισθητικοί του ενός με του άλλου. Σ' αρέσει να μεταμορφώνεσαι, να αλλάζεις το look σου στις φωτογραφίες και στα βίντεο κλιπ, τολμάς δηλαδή? Εντάξει, ναι, ξέρω εγώ, γιατί αλλιώς είναι και βαρετό. Έχεις κάνει τόσα πολλά πράγματα. Κοίταξε να δεις, κακά τα ψέματα. Αυτό που μας ενδιαφέρει όλες, στην τελική ανάλυση, είναι να βγαίνουμε ωραίες. Mm-hmm. Και όποιος σου πει το αντίθετο, δεν ξέρω εσένα, σε ενδιαφέρει αυτό, είναι ψέμα. Από εκεί και πέρα, σαφώς και θέλεις κάτι λίγο διαφορετικό, γιατί την ωραία γωνία του εαυτού σου την έχεις δει, ξέρω εγώ, πολλές φορές. Είπες έχει τώρα... καλυφθεί η ματαιοδοξία σου. Είπες τώρα ότι εμπιστεύεσαι πάρα πολύ τον Καπετανίδη και πολλούς από, από τους συνεργάτες που έχεις γύρω σου. Ποια είναι τα κριτήρια για να εμπιστευτείς έναν άνθρωπο εκτός δουλειάς, εκτός χώρου?
Τι πρέπει δηλαδή κάποιος να έχει σαν χαρακτηριστικό για να γίνει φίλος σου, για να προσεγγίσει τη Δέσποινα Βανή και να την κερδίσει, να την κερδίσει μάλλον. Ναι, είναι λίγο δύσκολο. Τη βλέπω διστακτική. Ναι, γιατί πραγματικά δεν μπορώ να σου πω ένα θέλω εκείνο, δύο θέλω το άλλο. Θέλω να... Καταρχήν πιστεύω ότι δεν μπορεί να με δει διαφορετικά από αυτό που είμαι και ως καλλιτέχνης. Δηλαδή αυτό που λένε, θέλω να γνωρίσει τη Δέσποινα και όχι ας πούμε αυτό. Δεν υπάρχει. Αναγκαστικά ο άλλος ξέρει πρώτα. Μιλάμε για τους καινούργιους, έτσι. Mm-hmm. Παλιούς έχω από το πανεπιστήμιο, ας πούμε, χρόνια τώρα. Αλλά θέλω να αγαπήσει αυτό που είμαι στην καθημερινότητά μου. Mm-hmm. Και θέλω να με κάνει να νιώσω ότι μπορώ να του εμπιστευτώ πράγματα. Έχεις κρατήσει, όπως είπες και εσύ τώρα, επαφές από τα φοιτητικά σου χρόνια. Αληθινές φιλίες δηλαδή. Έχεις τρομερές φιλίες. Δύο-τρεις. Ξέρεις, από το Πανεπιστήμιο και εδώ στην Αθήνα από όταν ήρθα και έκανα τα πρώτα μου βήματα. Όταν κάποιος σε προσεγγίζει, καταλαβαίνεις αν θέλει να προσεγγίσει τη Στάρ ή τη Δέσποινα. Είναι αυτό που σου είπα, ότι κανείς δεν μπορεί να προσεγγίσει, να με δει ξαφνικά ως μία άγνωστη και να πει «Αχ, θέλω να γίνω, να κάνουμε παρέα». Μοιραία συμβαίνει αυτό, αλλά από εκεί πέρα βλέπεις αν... ταιριάζεται, αν τα πράγματα που λέτε. Για μένα ένας πολύ βασικός παράγοντας είναι να έχουμε κοινό χιούμορ. Δηλαδή είναι ένας κώδικας. Θαυμάζω τους ανθρώπους που έχουν χιούμορ. Τους θεωρώ ευφυείς. Και από εκεί πέρα είναι πολλά άλλα. Είναι αλήθεια ότι μία από τις πολύ καλές σου φίλες είναι η Ελένη Πέτα, με την οποία μάλιστα ήσασταν και συγκάτοικοι όταν είχατε έρθει στην Αθήνα. Ναι. Έχετε επαφές, δηλαδή. Την Ελένη πάρα πολύ. Πρόσεχε να δεις. Η σχέση μου με την Ελένη είναι σχέση τόσο πολλών χρόνων. Δεν βασίζεται στο να τηλεφωνηθούμε καθημερινά. Είναι πολύ καλή σχέση. Από αυτές τις σχέσεις που έχω και κρατήσει από τη Θεσσαλονίκη ακόμη με κάποιες φοιτητριές μου. Αλλά ναι, είναι ένας άνθρωπος που αγαπώ, που ξέρω ότι αν τη χρειαστώ θα είναι δίπλα μου και το ίδιο Δέσποινα, θέλουμε να σε ευχαριστήσουμε πάρα πολύ που ήσουν κοντά μας στον πρωινό καφέ. Ήταν πραγματικά μεγάλη χαρά και μεγάλη τιμή. Σε ευχαριστώ, Ελεονόρα. Σου εύχομαι κάθε επιτυχία. Μπορεί να είναι λίγο δύσκολα στην αρχή, φαντάζομαι. Είναι καλά όμως, δόξα τω Θεώ. Είσαι καλά, ναι. Καλό κουράγιο σου εύχομαι. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και στον πρωινό καφέ κάθε επιτυχία. Ευχαριστούμε πολύ και εμείς θα είμαστε κοντά σου και στην πρεμιέρα σου. Ευχαριστώ θα πολύ. Τα πούμε και από κοντά. Να είσαι καλά, φίλια πολλά.